Καλημέρα, παιδιά. Εκ μέρους όλου του προσωπικού της σχολής, σας καλωσορίζω στο ίδρυμά μας. Είμαστε όλοι μας πολύ χαρούμενοι που ξεκινάει μια καινούργια χρονιά και ελπίζω κι εσείς να είστε το ίδιο χαρούμενοι που περάσατε στο ΤΕΙ της Φλόρινας. Ξέρω ότι πιθανόν να μην ήταν η πρώτη σας επιλογή, στην πορεία όμως θα δείτε ότι έχετε πάρα πολλά να κερδίσετε. Είμαστε μια πάρα πολύ καλή σχολή, πολύ οργανωμένη. Παρόλο που είμαστε μια μικρή σχολή, δεν έχουμε τίποτα να ζηλέψουμε από τα αντίστοιχα ιδρύματα του είδους μας. Έχουμε μια εξαιρετική οργάνωση και το γεγονός ότι είμαστε ένα μικρό ίδρυμα βοηθάει στο να είμαστε πολύ πιο κοντά σας. Όλες οι υπηρεσίες του ιδρύματος το διαπιστώσετε ότι είναι πάντοτε πολύ κοντά στους φοιτητές. Η σχολή μας, η Σχολή Τεχνολογίας Γεωπονίας, δεν είναι μια καινούργια σχολή. Ιδρύθηκε γύρω στο 1974 και αρχικά ήταν μια σχολή με ένα τμήμα φοιτικής παραγωγής. Στη συνέχεια προσθέθηκε ένα τμήμα ζωικής παραγωγής και κατόπιν το τμήμα εμπορίας και ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων. Από το 1914 και με απόφαση του Υπουργείου Παιδείας, όλα τα αντίστοιχα ιδρύματα και όλες οι αντίστοιχες σχολές τεχνολογίας γεωπονίας λειτουργούν με ένα τμήμα τεχνολόγων γεωπόνων και μάλλον τα τμήματα τα τρία έγιναν ένα τμήμα, το τμήμα τεχνολόγων γεωπόνων και έχουμε κατευθύνσεις φυτικής παραγωγής, ζωικής παραγωγής, αγροτικής οικονομίας και ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων. Στη συνέχεια της σημερινής μας εκδήλωσης, η συνάδελφός μου, κυρία Μέλφου, θα παρουσιάσει λεπτομερώς τη σχολή, οπότε εγώ δεν θα μπω σε αυτού του είδους τις λεπτομέρειες. Θα σας πω μόνο ότι σκοπός της σχολής είναι να δημιουργήσει στελέχη στον πρωτογενή τομέα, να εκπαιδεύσει άτομα σε όλα τα αντικείμενα του πρωτογενή τομέα για να στελεχώσετε αύριο την παραγωγή αυτή, τη γεωργία, τη κτηνοτροφία, την αγροτική οικονομία, τον έλεγχο των τροφίμων κλπ. Η πρωτογενής παραγωγή δεν πρόκειται ποτέ να έχει πρόβλημα. Είναι ένας κλάδος παραγωγής που πάντοτε θα χρειάζεται και φαντάζομαι ότι μελλοντικά τα πράγματα θα είναι καλύτερα, γιατί όλοι έχουν καταλάβει πλέον ότι η χώρα θα πρέπει να επενδύσει στην πρωτογενή παραγωγή, γιατί είναι μία από τις ελπίδες μας για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από την κρίση. Η σχολή μας προσπαθεί να σας δίνει όσο γίνεται καλύτερη εκπαίδευση με σεβασμό στο περιβάλλον, στην ισορροπία των οικοσυστημάτων, στη βιοποικιλότητα και με προσπάθειες να είστε πάντοτε, να έχετε την τελευταία γνώση, κάτι που μας κάνει εμάς τους καθηγητές να αλλάζουμε συχνά τα προγράμματα και να τα προσαρμόζουμε στις απαιτήσεις της αγοράς εργασίας. Από την πλευρά μου θέλω να σας ευχηθώ να έχετε καλή διαμονή στην πόλη, να περάσετε καλά στο ίδρυμά μας, που πιστεύω ότι ό,τι πρόβλημα έχετε θα βλέπετε ότι θα σας αντιμετωπίζουμε με σεβασμό και με προσπάθεια να λύνονται τα προβλήματά σας στο βαθμό που αυτό είναι εφικτό φυσικά. Μιλάμε για τα προβλήματα των σπουδών σας ή ό,τι άλλο τέλος πάντων μπορούμε να σας προσφέρουμε. Θα ήθελα να σας συστήσω να μην παραμελήσετε τις σπουδές σας όπως κάνουν πάρα πολλά παιδιά στην αρχή των σπουδών και τα μαζεύουν μετά στο τέλος. Προσπαθήστε να κρατήσετε μία επαφή. Εγώ σας εύχομαι καλή διαμονή στην πόλη μας, σας εύχομαι καλή επιτυχία στις σπουδές σας και θα ήθελα να παρακαλέσω, εγώ είμαι η κυρία Μιχαηλίδου Παπά, ξέχασα να συστηθώ και είμαι η διευθύντρια της σχολής. Θέλω να παρακαλέσω την αντιπρόεδρο του Ιδρύματος του ΤΕΙ, ανήκουμε στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας. Την αντιπρόεδρο του Ιδρύματος του ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας και καθηγήτρια της σχολής μας στην κατεύθυνση του ποιοτικού ελέγχου, την κυρία Μικλιάγκα, να απευθύνει ένα χαιρετισμό και να προσθέσει κάποια πράγματα σε αυτά που είπα εγώ. Καλή διαμονή, παιδιά. Καλημέρα και από μένα. Αγαπητοί φοιτητές, εκ μέρους της Κεντρικής Διοίκησης του ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, σας καλωσορίζουμε στο ίδρυμά μας και ειδικότερα στη Σχολή Τεχνολόγων Γεωπόνων, την οποία έχω την τιμή να υπηρετώ από το 2003.
σε αυτή τη σχολή. Λοιπόν, το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας είναι ένα μεγάλο ίδρυμα. Έχουμε 4 σχολές, 10 τμήματα σε 5 πόλεις. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο στα άλλα τμήματα που έχουμε. Θέλω να πω δύο πράγματα για τη Σχολή Τεχνολογίας Γεωπονίας και Τεχνολογίας Τροφίμων και Διατροφής, η οποία προέκυψε το 2013 μετά το σχέδιο Αθηνά. Όπως είπε και η κυρία Παπά πριν από εμένα, στην αρχή ήμασταν 3 τμήματα και τώρα γίναμε ένα τμήμα με 4 κατευθύνσεις. Οι κατευθύνσεις, όπως θα σας ενημερώσει και στη συνέχεια η κυρία Μέρφη, ξεκινάνε από το τρίτο εξάμεινο. Οπότε θα έχετε μια ευκαιρία κατά το πρώτο έτος των σπουδών σας να δείτε, να μελετήσετε, να δείτε τι σας ταιριάζει καλύτερα και να κάνετε την επιλογή, η οποία, όπως καταλαβαίνετε, το επάγγελμα, η κατεύθυνση είναι επιλογή ζωής. Εκείνο που μετράει είναι να σπουδάσουμε κάτι που μας αρέσει πάρα πολύ, για να είμαστε αποδοτικοί και να ξυπνάμε με χαρά το πρωί να μπορούμε να πάμε στη δουλειά μας, να γίνουμε ενεργοί πολίτες και χρήσιμοι πολίτες στην κοινωνία της Ελλάδας, η οποία αυτή τη στιγμή έχει κάποια ηθικά, οικονομικά κλπ. Προβλήματα, αλλά ελπίζουμε ότι το μέλλον, η ελληνική γενιά που είστε εσείς, θα μπορέσετε να βοηθήσετε, να διορθώσετε τα δικά μας λάθη και να μας κάνετε και εμάς καλύτερους. Λοιπόν, το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας είναι ένα πολύ καλά οργανωμένο ίδρυμα. Όπως έχετε δει ήδη, τις λίγες ώρες που είστε μέσα, συγγνώμη, στη σχολή μας, ότι υπάρχουν εστίες όπου μπορούν να μείνουν οι φοιτητές, υπάρχει εστιατόριο, οι περισσότεροι από εσάς, να μην πω το 100%, δικαιούστε κατασύτησης, με φαγητό πρωί, μεσημέρι και βράδυ. Υπάρχει βιβλιοθήκη του Ιδρύματος με υπολογιστές και υπάρχουν διάφορες εγκαταστάσεις, ξεκινώντας από το αγρόκτημα και φτάνοντας εδώ πάνω, όπου είναι τα εργαστήρια του ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων. Στο αγρόκτημα υπάρχουν καλλιέργειες, υπάρχει το θερμοκήπιο και υπάρχουν φυσικά και το ζωικό κεφάλαιο. Στο κεντρικό κτίριο είναι το κτίριο διοίκησης, αλλά φαντάζομαι αυτά θα μας τα πει και η κυρία Μέλφου, που μιλάει μετά από μένα, που κάνει την παρουσίαση του τμήματος. Είμαστε σε 3 επίπεδα. Βλέπετε, η Σχολή Τεχνολογίας Γεωπονίας και Τεχνολογίας Τροφίμων και Διατροφής ενώνει το παλιό με το καινούριο, ενώντας ότι έχουμε τις παλιές εγκαταστάσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ καλά διατηρημένες και προσπαθούμε, παρόλες τις αντικσότητες που αντιμετωπίζουμε ως ίδρυμα όσον αφορά τα οικονομικά μας, να την έχουμε σε όσο το δυνατόν καλύτερο επίπεδο. Ο επιστημονικός εξοπλισμός είναι εξοπλισμός σημερινός, έτσι. Βοηθήσανε προγράμματα ΕΣΠΑ και τακτικός προϋπολογισμός του Ιδρύματος γι' αυτό. Νομίζω θα τα δείτε μπαίνοντας μέσα στα εργαστήρια. Και το εκπαιδευτικό προσωπικό είναι άρτια εκπαιδευμένο, είναι το καλύτερο δυνατόν προσωπικό που θα μπορούσαμε θα μπορούσατε εσείς να έχετε και καθηγητές, γιατί θα δείτε ότι είναι καταρχήν άνθρωποι, πολύ καλοί δάσκαλοι, κατευθυσμένοι και θα είναι πάντα κοντά σας να σε βοηθήσουν σε ό,τι χρειαστεί. Δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα πράγματα. Όλους εμάς τους καθηγητές θα μας γνωρίζετε σιγά σιγά, καθώς κάνετε τις δηλώσεις μαθημάτων και μπαίνετε μέσα στις τάξεις για να σας διδάξουμε. Όπως είπε και η κυρία Παπά, είμαστε όλοι στη διάθεσή σας για να σας βοηθήσουμε σε θέματα σπουδών. Θέλω να πω μόνο 2 κουβέντες, μια που είδα και τον κύριο Παπαθανασίου τώρα, για το πρόγραμμα Εράσμους, γιατί δεν ήξερα αν ήταν προγραμματισμένο να κάνουμε κάποια εισαγωγή. Θα ήθελε Σποκίο να αργότερα μετά την κυρία Μέρφη να πει κάτι για να μην τα λέω εγώ. Λοιπόν, μόνο μια μικρή εισαγωγή. Ο κύριος Παπαθανασίου θα μιλήσει για το πρόγραμμα Εράσμους Plus, το οποίο είναι ένα σημαντικό πρόγραμμα κινητικότητας φοιτητών σε όλη την Ευρώπη. Τώρα το Plus σημαίνει ότι μπορούμε να επιλέξουμε και χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θεωρώ ότι πρέπει να το δείτε από τώρα, έτσι ώστε στο 3ο-4ο έτος να το εκμεταλλευτείτε. Θα είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και ένα βίωμα ζωής για όσους επιλέξουν να το κάνετε. Τι άλλο να πω, σας καλωσορίζω στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, σας καλωσορίζω στη Φλόρινα, σας παρακαλώ πολύ,
προσπαθήστε να ενημερωθείτε για τα δικαιώματα που έχετε, για τους ορίζοντες που σας ανοίγονται μέσα από τις σπουδές σας στο Τμήμα Τεχνολόγων Γεωπόνων και επαναλαμβάνω, και οι υπόλοιποι καθηγητές και εγώ θα είμαστε στη διάθεσή σας. Θα δείτε ότι είμαστε σχεδόν οικογενειακό τμήμα. Αυτό το πράγμα θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να ανταπεξέλθετε σε πολλά προβλήματα ή σε πολλές νέες καταστάσεις που θα βιώσετε τώρα που ήρθατε στην πόλη της Φλόρινας να σπουδάσετε τεχνολόγοι γεωπών. Λοιπόν, καλώς ορίσατε, καλές σπουδές. Θα χαρώ πολύ να έχω άμεση επαφή με τον καθένα σας οποιαδήποτε στιγμή χρειάζεται. Ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, καλημέρα. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να σας καλωσορίσω στο Τμήμα Τεχνολόγων Γεωπόνων και στην πόλη της Φλόρινας. Όπως είπε και η κυρία Μητλάνκα, θα έχουμε την ευκαιρία να γνωριστούμε καλά τα επόμενα χρόνια στη διάρκεια των σπουδών σας. Σήμερα θα σας δείξω λίγα πράγματα για το Τμήμα Τεχνολόγων Γεωπόνων και τις δυνατότητες σπουδών που σας δίνει αυτό στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με μια φωτογραφία. Αυτά είναι τα κεντρικά κτίρια, όπως ξέρετε. Εκεί είναι η διοίκηση, υπάρχουν και εργαστήρια, υπάρχουν και αίθουσες διδασκαλίας. Είναι το πρώτο κτίριο, το κεντρικό, αυτό το πανέμορφο νεοκλασικό κτίριο που πιθανόν όλοι ξέρετε. Και αυτή είναι η εικόνα που θα έχει σε 1 με 2 μήνες βία. Που θα έχει. Εντάξει, έτσι για τους νότιους τα λέω. Λοιπόν. Το Τμήμα λοιπόν Τεχνολόγων Γεωπόνων, σας το είπανε ήδη, αλλά θα τα πω πολύ συνοπτικά, δημιουργήθηκε το 2013 και προέκυψε από τη συγχώνευση των προηγούμενων τμήματων. Ήμασταν μία σχολή με τρία τμήματα. Και τώρα είμαστε ένα τμήμα, μία μονοτμηματική σχολή, με τέσσερις κατευθύνσεις, αυτές που βλέπετε. Φυτικής παραγωγής, ζωικής παραγωγής, αγροτικής οικονομίας και ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων. Και αντίστοιχα βέβαια, όταν με το καλό πάρετε το πτυχίο σας και θα είμαστε εδώ να σας αποχαιρετούμε και εσείς θα κλαίτε που θα φεύγετε, θα πάρετε πτυχίο τεχνολόγου γεωπόνου κατεύθυνσης φυτικής παραγωγής, ζωικής παραγωγής, αγροτικής οικονομίας και ποιοτικού ελέγχου αντίστοιχα αγροτικών προϊόντων. Έτσι, προφανώς, η κατεύθυνση αποτυπώνεται και στο πτυχίο σας. Τώρα θα δούμε λίγο τις υποδομές σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε απέναντι. Είναι η βιβλιοθήκη. Στη βιβλιοθήκη το προσωπικό θα είναι πάντα στη διάθεσή σας, να σας βοηθήσει και για τα βιβλία που θα χρειαστείτε και να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το χώρο αυτό σαν χώρο μελέτης. Έχει και τους πάγκους, έχει επίσης και υπολογιστές με πρόσβαση στο διαδίκτυο, επομένως θα μπορείτε να αξιοποιήσετε τη βιβλιοθήκη. Μετά είναι ο χώρος της συζήτησης, το εστιατόριο, σας είπε η κυρία Μητλάνκα ήδη γι' αυτό, επομένως θα το επισκεφτείτε ούκο λίγες φορές, είμαι σίγουρη. Ερχόμαστε τώρα στο αντικείμενο των σπουδών σας. Θα το πάρω ανακατεύθυνση, παιδιά, για να πάρετε μια εικόνα, παρόλο που, όπως σας είπα, τα πρώτα τρία εξάμηνα είναι κοινά. Θα έχετε όλοι ένα κοινό πρόγραμμα σπουδών. Και τα πρώτα δύο, συγγνώμη. Στο τρίτο εξάμηνο θα έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε μία από τις κατευθύνσεις. Άρα έχετε όλη αυτή τη χρονιά να ενημερωθείτε. Λοιπόν, οι κατευθύνσεις λοιπόν έχουν διαφορετικό περιεχόμενο σπουδών, διαφορετική έμφαση προφανώς. Το αντικείμενο λοιπόν σπουδών της κατεύθυνσης φυτικής παραγωγής καλύπτει το αντικείμενο των γεωργικών επιστημών σχετικά με την παραγωγή γεωργικών προϊόντων με έμφαση στα φυτά μεγάλης καλλιέργειας και στα οπωροκυπευτικά. Διδάσκονται μαθήματα και αγροοικονομικού περιεχομένου, ώστε ο πτυχιούχος να διαθέτει μία σύγχρονη οπτική πάνω στο αντικείμενο της καλλιέργειας φυτών και δέντρων, τη διαχείριση των γεωργικών προϊόντων, την προστασία της φυτικής παραγωγής, τη γενετική βελτίωση και την παραγωγή πολλαπλασιαστικού υλικού. Έχει πολλές υποδομές, κάθε κατεύθυνση, κυρίως οι κατευθύνσεις όπως η φυτική ζωή και ο ποιοτικός έλεγχος, η αγροτική οικονομία, θεωρητική κατεύθυνση. Λοιπόν, εδώ είναι τα εργαστήρια, διάφορα εργαστήρια που έχει η κατεύθυνση φυτικής παραγωγής. Εδώ είναι το θερμοκήπιο, στα τρία επίπεδα της σχολής, στο κάτω επίπεδο, εκεί έχουμε το αγρόκτημα. Στο αγρόκτημα λοιπόν, πέρα από τις εκτροφές που θα τις δούμε στη συνέχεια, στην αντίστοιχη κατεύθυνση,
Εδώ έχουμε το θερμοκήπιο. Υπάρχουν επίσης και 200 στρέμματα, τα οποία ανήκουν στο τμήμα και μπορεί εκεί να γίνουν διάφορα πειράματα και εκπαίδευση των εκπαίδευσή σας. Λοιπόν, αυτές είναι οι εικόνες του θερμοκηπίου, μέσα. Και ερχόμαστε τώρα. Αυτή ήταν λοιπόν μια πολύ συνοπτική παρουσίαση της κατεύθυνσης φυτικής παραγωγής. Πάμε στη ζωική παραγωγή. Το αντικείμενο σπουδών της ζωικής παραγωγής αφορά την απόκτηση τεχνικών και επιστημονικών γνώσεων και ικανοτήτων για την εφαρμογή σύγχρονων τεχνολογικών και επιστημονικών μεθόδων, καθώς και διοικητικών πρακτικών, στην παραγωγή ζώων, στην υγιεινή και παραγωγικότητα των διαφόρων εκτροφών, στη γενετική βελτίωση, στη μεταποίηση των προϊόντων ζωικής προέλευσης, καθώς και στον έλεγχο της ποιότητας αυτών των προϊόντων. Αντίστοιχα, υπάρχουν διάφορα εργαστήρια, όπως είναι, βλέπετε στη φωτογραφία, το εργαστήριο φυσιολογίας ρέψης, γεωργικής χημίας, εργαστήριο φυσιολογίας αναπαραγωγής, ανατομίας, και εκεί θα κάνετε θα γίνει η εκπαίδευσή σας στα αντίστοιχα μαθήματα. Επίσης, μελισσοκομείας, μικροβιολογίας εργαστήριου, τεχνολογίας κρέατος, φυσιολογίας ρέψης, αυτά βρίσκονται στο κεντρικό κτίριο και στο αγρόκτημα, τα υποδομές. Αυτή είναι μια γενική εικόνα του αγροκτήματος, που είναι στο κάτω επίπεδο της σχολής. Παρασκευαστήριο ζωοτροφών, όπως βλέπετε, και οι διάφορες εκτροφές που υπάρχουν στο αγρόκτημα είναι η εκτροφή βοηδών, εγωπροβάτων, αμελκτήριο εγωπροβάτων, εκτροφή πτηνών και χείρων. Και ερχόμαστε στην τρίτη δυνατή κατεύθυνση που μπορείτε να επιλέξετε, είναι η κατεύθυνση της αγροτικής οικονομίας. Οι σπουδές της κατεύθυνσης της αγροτικής οικονομίας έχουν σαν αντικείμενο τη μελέτη και έρευνα της οικονομικής πτυχής της αγροτικής δραστηριότητας. Οι πτυχιούχοι εφοδιάζονται με γνώσεις που αφορούν διάφορους τομείς εξειδικευμένους της αγροτικής οικονομίας. Οργάνωση και διοίκηση γεωργικών κτηνοτροφικών εκμεταλλεύσεων και αγροτικών επιχειρήσεων γενικότερα. Πληροφόρηση, απόκτηση, πρόσβαση ως στην αγορά. Διαφήμιση, εμπορία, όλα τα στάδια του μάρκετινγκ. Και βεβαίως τα θέματα της αγροτικής πολιτικής της χώρας μας, στα πλαίσια της ΚΑΠ, της Κοινής Αγροτικής Πολιτικής, που είναι η Ευρωπαϊκή Πολιτική για τη Γεωργία, την οποία θα συζητήσουμε. Υποδομές εδώ χρειαζόμαστε αίθουσες διδασκαλίας, τις οποίες φυσικά μοιραζόμαστε και με τις άλλες κατευθύνσεις, και υπάρχουν πολλές ενδεικτικά, σας έδειξα, και εργαστήρια πληροφορικής, είναι δύο εργαστήρια πληροφορικής, υπάρχει εργαστήριο εκπόνησης πτυχιακών, το οποίο μοιραζόμαστε και με την κατεύθυνση του ποιοτικού ελέγχου. Και ερχόμαστε τώρα στην κατεύθυνση του ποιοτικού ελέγχου. Ποιο είναι το αντικείμενο σπουδών αυτής της κατεύθυνσης? Αφορά την απόκτηση των απαραίτητων τεχνικών και επιστημονικών γνώσεων και ικανοτήτων για την εφαρμογή, μελέτη και έρευνα της τεχνολογίας πάνω σε διάφορους σύγχρονους και ειδικούς τομείς, όπως η συντήρηση, η μεταποίηση, η τυποποίηση, ο υγειονομικός έλεγχος των αγροτικών προϊόντων και γενικά όλων εκείνων των διαδικασιών που συμβάλλουν στην ανάπτυξη και προώθηση της εμπορίας των αγροτικών προϊόντων, καθώς και στη διασφάλιση της ποιότητάς τους. Εδώ βλέπουμε το εργαστήριο γεωργικής χημίας. Αυτά τα εργαστήρια του ποιοτικού ελέγχου βρίσκονται στο παρακτήριο, εδώ που είμαστε και πάνω, όπως και τα εργαστήρια των υπολογιστών. Είναι λοιπόν το εργαστήριο της γεωργικής χημίας και το εργαστήριο ποιότητας αγροτικών προϊόντων. Υπάρχει και ένα βοηθητικό εργαστήριο για πρακτική, για πτυχιακές εργασίες που έχω σχέση με μια σειρά άλλα μαθήματα για εκπόνηση πτυχιακών, όπως σας είπα πριν. Και υπάρχει και μια τέταρτη υποδομή, ένα τέταρτο εργαστήριο, το οποίο χρησιμοποιείται σε διάφορα μαθήματα, όπως η μικροβιολογία, για παράδειγμα. Ερχόμαστε τώρα σε αυτό που είναι το βασικό, παιδιά. Αυτό το οποίο θα διασφαλίσει το μέλλον σας. Ποιες είναι δηλαδή οι επαγγελματικές προοπτικές που σας δίνει το πτυχίο τεχνολόγων γεωπόνων, και θα τα δείξω αυτά ανακατεύθυνση. Ξεκινάω πάλι από την κατεύθυνση φυτικής παραγωγής. Οι πτυχιούχοι της κατεύθυνσης λοιπόν μπορούν να ασχοληθούν είτε μόνοι τους είτε σε συνεργασία με άλλους με τη μελέτη, την έρευνα
και την εφαρμογή της τεχνολογίας πάνω σε σύγχρονους τομείς της γεωπονικής επιστήμης και της φυτικής παραγωγής, όπως η καλλιέργεια των φυτών και δέντρων, η διακίνηση, η εμπορία, η συντήρηση, η τυποποίηση, η διαχείριση των γεωργικών προϊόντων, η προστασία της φυτικής παραγωγής, η γενετική βελτίωση, καθώς και η παραγωγή πολυπροσιαστικού υλικού. Και έχουν δικαίωμα απασχόλησης ως στελέχη μονάδων, είτε ως αυτοαπασχολούμενοι σε οποιοδήποτε σε όλο το φάσμα της φυτικής παραγωγής και της αξιοποίησης των προϊόντων της φυτικής παραγωγής. Τι γίνεται της ζωικής παραγωγής. Πάλι αυτοδύναμα ή σε συνεργασία με άλλους, ασχολούνται με τη μελέτη, έρευνα, εφαρμογή της τεχνολογίας σε τομείς της ζωικής, της γεωπονικής επιστήμης και της ζωικής παραγωγής, όπως η διακίνηση, η εμπορία, η συντήρηση, η τυποποίηση, η διαχείριση προϊόντων ζωικής προέλευσης, η προστασία της ζωικής παραγωγής, η γενετική βελτίωση και η αναπαραγωγή. Και πάλι έχουν δικαίωμα στα στελέχη μονάδων να δουλέψουν ή επίσης προφανώς ως αυτοαπασχολούμενοι σε όλο το φάσμα της ζωικής παραγωγής και της αξιοποίησης αντίστοιχα των προϊόντων ζωικής παραγωγής. Πάμε στους πτυχιούχους της κατεύθυνσης αγροτικής οικονομίας. Επίσης, είτε αυτοδύναμα είτε σε συνεργασία με άλλους. Με τη μελέτη, έρευνα και εφαρμογή της τεχνολογίας σε όλους τους ειδικούς τομείς, όπως οργάνωση και διοίκηση των αγροτικών επιχειρήσεων, κάθε είδος, πληροφόρηση της αγοράς, διαφήμιση, εμπορία των αγροτικών προϊόντων, αγροτική πολιτική. Έχουν επίσης και εδώ δικαίωμα απασχόλησης ως στελέχη μονάδων και ως αυτοαπασχολούμενοι σε όλο το φάσμα της αγροτικής παραγωγής. Και η πτυχιούχη της κατεύθυνσης του ποιοτικού ελέγχου αγροτικών προϊόντων, πάλι αυτό ισχύει για όλες μας τις κατευθύνσεις, αυτοδύναμα σε συνεργασία με άλλους, με την εφαρμογή της τεχνολογίας σε τομείς όπως η συντήρηση, η μεταποίηση, η τυποποίηση, ο υγειονομικός έλεγχος των αγροτικών προϊόντων και γενικά όλων εκείνων των διαδικασιών που συμβάλλουν στην ανάπτυξη και προώθηση της εμπορίας των αγροτικών προϊόντων, καθώς και στη διασφάλιση της ποιότητάς τους. Έχουν επίσης δικαίωμα απασχόλησης, είτε ως στελέχη μονάδων, είτε όπως είπαμε ως αυτοαπασχολούμενοι σε όλο το φάσμα των παραγόμενων τροφίμων φυτικής και ζωικής προέλευσης. Εννοείται πως οι πτυχιούχοι του τμήματος όλων των κατευθύνσεων μπορούν να ασχοληθούν σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης και της επαγγελματικής κατάρτισης, σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία. Μπορούν επίσης να αναπτύξουν ερευνητική δραστηριότητα ή να απασχοληθούν ως μέλη ερευνητικών ομάδων σε θέματα που αντιστοιχούν στην ειδικότητά τους. Και αυτό ήταν μία εικόνα συνοπτική, πρώτον της σχολής και του τμήματος που έχει, συγγνώμη, καθώς και των επαγγελματικών προοπτικών που ανοίγονται σε εσάς στη συνέχεια. Το τμήμα, η σχολή, έχει αποκτήσει ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Αυτά για μετά, αφού τελειώσετε τον προπτυχιακό κύκλο, ανοίγεται και αυτή η δυνατότητα μπροστά σας, των μεταπτυχιακών σπουδών. Το τμήμα, λοιπόν, της Τεχνολόγων Γεωπόνων, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο University of Food Technology στο Πλότβιφ της Βουλγαρίας, συνδιοργανώνουν και λειτουργούν ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών από το ακαδημαϊκό έτος το φετινό, 15-16. Φέτος θα είναι η πρώτη χρονιά λειτουργίας αυτού του μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών. Η χρονική διάρκεια αυτού του προγράμματος οδηγεί σε ένα μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης. Έχει διάρκεια 4 εξάμηνα, εκ των οποίων το 4ο εξάμηνο διατίθεται για την εκπόνηση της διπλωματικής εργασίας. Έχει ως αντικείμενο την εξειδίκευση επιστημόνων, πτυχιούχων, γεωτεχνικών και άλλων εφαρμοσμένων επιστημών και φυσικά και των δικών μας πτυχιούχων προφανώς, στον ευρύτερο τομέα της ανάλυσης και του ποιοτικού ελέγχου των τροφίμων, με έμφαση στις αρχές ποιοτικού ελέγχου και της ασφάλειας των τροφίμων που φτάνουν στο πιάτο του καταναλωτή. Έτσι λοιπόν,
η Φλόρεντα σας δίνει το τέλειο της Μακεδονίας, σας δίνει και πλέον ένα πιο ολοκληρωμένο, τη δυνατότητα να έχετε ένα πιο ολοκληρωμένο κύκλο σπουδών, εάν το επιθυμείτε και αν βεβαίως αυτό είναι εφικτό. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να σας καλωσορίσω και πάλι, να σας πω ότι όλοι μας είμαστε διατεθειμένοι να σας βοηθήσουμε στην αρχή που μέχρι να οργανωθείτε και να ξέρετε πού βρίσκονται τα πράγματα και πώς να οργανώσετε τις σπουδές σας και θα είμαστε στη διάθεσή σας για κάθε είδους βοήθεια. Και πάλι σας καλωσορίζω. Την κυρία Μέρκου και παρακαλώ τον κύριο Παπαθανασίου να σας αναπτύξει για το πρόγραμμα έργου. Καλημέρα και από μένα και καλώς ήρθατε στο Φλόρινα καταρχήν και στη Σχολή Τεχνολογίας Γεωπονίας, Τεχνολογίας Τροφίμων και Διατροφής και πιο συγκεκριμένα στο Τμήμα Τεχνολόγων Γεωπόνων. Όπως ανέφεραν και οι συνάδελφοι, είμαστε όλοι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε συμβεί κατά τη διάρκεια των σπουδών σας. Υπάρχουν και οι σύμβολοι σπουδών, δεν ξέρω αν αναφέρθηκε, όπου μπορείτε αργότερα ανακατεύθυνση να έχετε πιο εξειδικευμένη βοήθεια σε ό,τι αφορά τα μαθήματά σας ή οτιδήποτε αφορά την ακαδημαϊκή σας εξέλιξη κτλ.